Και όσο περνάει η ώρα, τόσο περισσότερος κόσμος βγαίνει από τα σπίτια του και κατευθύνεται στον πυρήνα, στο κέντρο των πανηγυρισμών των φιλάθλων του Ολυμπιακού. Είναι περιττό φυσικά να πω ότι η κυκλοφορία στην Γρηγορίου Λαμπράκη μέχρι στο σημείο εκείνο που βρίσκεται ο πυρήνας των οπαδών του Ολυμπιακού έχει διακοπεί. Φυσικά και αυτοκίνητα που περνούν από μπροστά από την παραλία, από την ακτή Μουτσοπούλου, κορνάροντας, δίνουν και εκείνοι με τη σειρά τους το δικό τους χρώμα σε αυτή τη βραδιά. Κάποιες πληροφορίες που μου έρχονται από διάφορους μου λένε ότι κάποια μπαρ στο βάθος της παραλίας παίζουν στην διαπασόν τον ύμνο του Ολυμπιακού, κάποιοι άλλοι κερνάνε ποτά. Μπροστά μου αυτή την ώρα έρχονται αρκετοί φίλοι του Ολυμπιακού, βγαίνουν συνεχώς από τα στενά κρατώντας σημαίες στα χέρια και ανάβοντας καπνογόνα. Εσείς συνεχίζετε να έχετε εικόνα από την ασύρματη κάμερα του Sky που βρίσκεται κάτω με τον Ακυλέα Συρίγκο, ο οποίος μέχρι στιγμής δεν είναι δυνατόν να μας μιλήσει και να μας μεταφέρει το κλίμα από χαμηλά. Και όλα αυτά που βλέπουμε βέβαια είναι η αρχή. Από ό,τι φαίνεται ο Πειραιάς σήμερα θα το ξενυχτήσει για τα καλά. Από ό,τι φαίνεται θα ξενυχτήσουμε και εμείς μαζί με τον Πειραιά για να καταγράψουμε τα πανηγύρια των φιλάθλων του Ολυμπιακού που θα κρατήσουν για αρκετή ώρα. Όπως γίνεται συνήθως σε κάθε τέτοια περίπτωση. Αν θα μπορούσαμε να δούμε και την εικόνα στην Ομόνοια, να πάμε λίγο και στο Δημήτρη Σαλέπη. Περνάει όσο οι ώρες περνούν ακόμη. Εδώ θα έρχονται οι φίλοι του Ολυμπιακού για να πανηγυρίσουν το τέταρτο πρωτάθλημα. Από ό,τι φαίνεται είναι ο τίτλος που περίμεναν να πανηγυρίσουν πώς και πώς. Ακριβώς, Σωτήρη, μετά από απέναντι βέβαια και στην κατάκτηση του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος από το Παναθηναϊκό. Εκτός από την κατάκτηση του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος από το Παναθηναϊκό, οι οπαδοί του Ολυμπιακού και στο ποδόσφαιρο και το μπάσκετ φέτος δεν τα πήγαν καλά στην Ευρώπη. Στο ποδόσφαιρο για ένα τη χρονιά μένουν χωρίς το πρωτάθλημα και το πρωτάθλημα του μπάσκετ είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για αυτούς, αλλά και να πανηγυρίσουν την κατάκτηση του πρωταθλήματος για την περίοδο 95-96. Βλέπετε κυρίες και κύριοι στα πλάνα Νίκο, σας. Σωτηρή. Υπάρχει. Βλέπετε κυρίες και κύριοι στα πλάνα σας το κέντρο της Αθήνας, την Ομόνοια, η οποία φλέγεται κυριολεκτικά από τους οπαδούς του Ολυμπιακού, από τους φιλάθλους του Ολυμπιακού Συλλόγου, που έχουν κατεβεί στο κέντρο της Αθήνας για να πανηγυρίσουν τον τίτλο του πρωταθλητή Ελλάδας στο μπάσκετ, τον οποίο βέβαια κέρδισαν καθαρά. Και αυτό το δείχνει το σκορ και μόνο, κερδίζοντας τον Παναθηναϊκό 73-38 πριν από λίγη ώρα. Ευτυχώς, Σωτήρη, που είχαμε και αυτή τη μεγάλη διαφορά. Το ευτυχώς δηλαδή κολλάει στο ότι δεν υπάρχουν αμφισβητήσεις ό,τι έχει σχέση με τα σφυρίγματα των διαιτητών Κορομιλά και Σπυρίδωνος, γιατί είχε γίνει πολλής λόγος στα πρώτα τέσσερα παιχνίδια για το ρόλο που έπαιξαν οι διαιτητές στη διαμόρφωση των αποτελεσμάτων. Και αυτό είναι από μια πλευρά ευτύχημα, θα λέγει κανείς, διότι και η ελληνική διαιτησία, το γόητρό της, δεν ετρώθη περισσότερο από όσο στα τέσσερα προηγούμενα παιχνίδια. Θα πρέπει να γυρίσουμε στο Πασαλιμάνι και στο πλάνο από την ταράτσα που βρισκόμαστε, όπου οι φίλαθλοι του Ολυμπιακού αυτή την ώρα κατευθύνονται και πάλι στο γνωστό σημείο πανηγυρισμών που είναι μπροστά από το Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας. Να πάμε για λίγο στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας, να δούμε αν έχουν αποχωρήσει όλοι οι φίλαθλοι του Ολυμπιακού. Εκεί βρίσκεται ο Βασίλης Ζέρβας. Βασίλη. Σωτήρη, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα και από εμάς. Πραγματικά όλοι οι δρόμοι, όπως μπορείτε να δείτε και εσείς, οδηγούν προς το κέντρο του Πειραιά, εκεί που έχει στηθεί το μεγάλο πανηγύρι. Βρισκόμαστε στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Βλέπετε και εσείς τα αυτοκίνητα, υπάρχει ένα μποτιλιάρισμα. Κατευθύνονται όλα προς το κέντρο Πειραιά. Εκεί οι οπαδοί του Ολυμπιακού, αυτοί που βγαίνουν δηλαδή από το στάδιο Ειρήνης και Φιλίας, αλλά και αυτοί που έρχονται από τα άλλα μέρη της Αθήνας, από την Γλυφάδα και από τα άλλα παραλιακά προάστια εδώ, κατευθύνονται όλοι στο Πειραιά. Όλοι θέλουν να γιορτάσουν τη μεγάλη αυτή επιτυχία του Ολυμπιακού. Και βλέπουμε, μπορείτε να κοιτάξετε, όπως βλέπετε και στο πλάνο σας, στο πλάνο, είναι... Έχουν μπλοκάρει όλοι οι δρόμοι, και η Εθνάρχου Μακαρίου και ο μεγάλος δρόμος ο οποίος οδηγεί βέβαια στον Πειραιά. Τα πάντα. Εδώ έχουν ακινητοποιηθεί τα αυτοκίνητα μπροστά μας, όπως μπορούμε να δούμε. Οι οπαδοί πανηγυρίζουν συνεχώς, οι κόρνες των αυτοκινήτων είναι συνεχώς πατημένες. Είναι πραγματικά μια γιορτή. Φυσικά οι αστυνομικοί υπάρχουν διασκορπισμένοι σε διάφορα σημεία, δεν έχει χρειαστεί να επέμβουν και γιατί άλλωστε
Δεν δημιουργήθηκε κάποιο πρόβλημα με την αποχώρηση των φιλάθλων του Παναθηναϊκού. Όχι, οι οπαδοί του Παναθηναϊκού έφυγαν λίγο πριν από το παιχνίδι, η πιο μεγάλη μάζα. Με τη λήξη του παιχνιδιού, οι οπαδοί του Παναθηναϊκού αποχώρησαν. Οι οπαδοί του Ολυμπιακού έμειναν μέσα στο στάδιο, Ειρήνης και Φιλίας για να πανηγυρίσουν την κατάκτηση του πρωταθλήματος. Έτσι λοιπόν δεν έγινε κάτι, ήταν όλα ήρεμα. Και βέβαια τώρα όλοι παρακολουθούμε το μεγάλο πανηγύρι που έχουν στήσει οι φίλαθλοι του Ολυμπιακού. Κάνοντας το πλάνο ο καλός συνάδελφος, ο περατέρ, ο Νίκος Αμεστριώτης, μπορείτε να δείτε τους πανηγυρισμούς των φιλάθλων του Ολυμπιακού, τραγουδώντας τον ύμνο της αγαπημένης τους ομάδας, της λαοφιλέστερης ομάδας της Ελλάδας, που κέρδισε τον Παναθηναϊκό με 35 πόντους διαφορά και κατέκτησε το πρωτάθλημα Ελλάδος για τέταρτη συνεχόμενη χρονιά. Αν υπήρχε όρος μπασκετικός, οι Αμερικάνοι χρησιμοποιούν το 3-peat, τα τρία συνεχόμενα πρωταθλήματα. Αν υπήρχε όρος 4-peat, ο Ολυμπιακός λοιπόν έχει κερδίσει τέσσερα συνεχόμενα πρωταθλήματα. Και ενώ εσείς συνεχίζετε να βλέπετε πλάνα από την κάμερα την ασύρματη κάμερα του Βασίλη του Ζερβού, που βρίσκεται κάτω στον πυρήνα του Ολυμπιακού. Ζαφύρη, να σταματήσουμε να μιλάμε για λίγο και να ακούσουμε τον ήχο και τα συνθήματα των οπαδών του Ολυμπιακού. Δεν νομίζω ότι θα ήταν προτιμότερο να ακούσετε αυτή την ώρα το τι λένε οι οπαδοί του Ολυμπιακού. Δεν είναι κόσμοι αυτά τα οποία λένε. Κάποια στιγμή είναι προφανώς συνθήματα κατά του Ρωνίου αντιπάλου. Κάποια στιγμή που θα είναι κόσμια τα συνθήματά τους. Μερικοί έχουν μεταφέρει και κύπελα κάτω στον κόσμο. Έχουν μεταφέρει κύπελα. Ομοιώματα έχουν βαλίσει από το Μοναστηράκι. Ακριβώς. Ομοίωμα του κυπέλου που σήκωσε ο Γιώργος Σιγάλας στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Που νομίζω ότι τελικά θα το πάρει και στα γραφεία του Ολυμπιακού, έτσι δεν είναι, Δημήτρη? Ναι, το κύπελο αυτό φυσικά θα πάει στα γραφεία του Ολυμπιακού και θα προσθεθεί στα υπόλοιπα τρία κύπελα του πρωταθλητή Ελλάδας. Η κατάκτηση του τέταρτου σερί πρωταθλήματος για τον Ολυμπιακό είναι κάτι που είχε κάνει και ο Παναθηναϊκός βέβαια, αλλά στη δεκαετία του 70, από το 71 έως το 75, είχε πάρει τέσσερα σερί πρωταθλήματα και ο Παναθηναϊκός. Αλλά κανείς δεν μπορεί να ξεχάσει βέβαια τα 7 συνεχόμενα πρωταθλήματα του Άρη. Παρακολουθούμε, κυρίες και κύριοι, εικόνες από την ασύρματη κάμερα του Sky που βρίσκεται στο επίκεντρο των πανηγυρισμών των φιλάθλων του Ολυμπιακού. Σωτήρη, αυτή την ώρα βλέπω έναν όγκο φιλάθλων του Ολυμπιακού που έρχονται από την Γρηγορίου Λαμπράκη. Ενώ δεν ξέρω αν έχουν στα αυτιά σας ο ήχος των κροτίδων που σκάνε. Σαν ανάσταση μοιάζει. Η σημερινή βραδιά μοιάζει σαν ανάσταση, πραγματικά.